Αγκάζει και το βοηθό να δείξει το ίδιο, γιατί ο πρώτος βοηθός ήταν έτοιμος να δείξει Ολυμπιακό. Δεν ξέρω ποιος από τους δύο είχε δίκιο. Γκαρσία. Φιλωμένο. Φαουλ και κάρτα στο Φιλωμένο με την είσοδο του στο παιχνίδι για το σκληρό φαουλ στον Ντουντού. Θα έχει χτυπήσει και ο Διόγο στην εξέλιξη της φάσης. Λεντέσμα. Ο Διόγο. Έκοψε ο Σαβίνι. Διόγο έχει χτυπήσει. Κερδίζει ο Λεντέσμα. Ήρθε στο Ολυμπιακού τώρα. Ο Ζεμπλάκοφ πετάει την μπάλα έξω. Να διαπιστωθεί τι ακριβώς συμβαίνει με τον Διόγο. Πηγαίνει κοντά ο Κάκος. Εδώ δείτε ξανά ο Σαβίνι, ο οποίος ναι μεν πηγαίνει στην μπάλα, αλλά έτσι όπως πηγαίνει με τα δύο πόδια νομίζω ότι υπάρχει φάουλ. Ναι, είναι νομίζω κάτι παραπάνω από φάουλ. Μπορεί να μην το χτύπησε, δεν ξέρω τώρα, δεν πρέπει να έχει τίποτα ο Διόγο και μόνο και πραγματικά εύχομαι να μην έχει, αλλά πήγε με τρόπο τέτοιο που θεωρείται επικίνδυνο παίξιμο. Ολυμπιακό. Διόγο επέστρεψε. Ο σκόρερ φιλοξενούμενος με το δικό του γκολ στο 41ο λεπτό. Ισοφάρισε ο Ολυμπιακός στον ΠΑΟΚ. Φάουλ τώρα του Φωτάκη στον Στολτίδη. Αβραάμ Παπαδόπουλος. Διόγο. Πετάει ωραία από τον Σαβίνι. Ποιος τον κράτησε. Περίπτωση κάρτας νομίζω. Φυσικά, αλλά πρόβλημα και στο κέντρο της άμυνας του ΠΑΟΚ, που αυτές τις φάσεις δεν υπάρχει ένας παίκτης εκεί να τις καθαρίσει. Να δούμε τώρα τον Αραμπατζή που προσπαθεί να περάσει και κερδίζει φάουλ από τον Λεωνάρντο. Και κίτρινη κάρτα στο Λεωνάρντο για τον ΠΑΟΚ. Έχει πρόβλημα και στο ύψος ο ΠΑΟΚ με την έξοδο και του Μουσλίμοβιτς, αλλά μου κάνει εντύπωση ότι στη φάση αυτή πήγε ο Γκαρσία να χτυπήσει το φάουλ, ενώ θα μπορούσε να πάει ο Βασιλάκης και να πάει ο Γκαρσία να πηδήξει μέσα στην περιοχή. Ο Βασιλάκης είναι ο Χριστιανικούλης φαντάζομαι. Ναι. Αλλά καταλήγει στον Νικοπολίδη τώρα, ναι. Πέρυσι έπαιζε στον Εργοτέλη και ήταν συμπαίκτης με τον Δημήτρη, οπότε γι' αυτό το λέω Βασιλάκη από οικειότητα. 61ο λεπτό, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-1. Χριστιανικούλης εδώ καλύπτει σωστά με το σώμα του, κρατάει και δίνει στον Λίνο. Αυτός ψάχνει το Φιλωμένο. Θα δημιουργηθούν αρνητικές προϋποθέσεις για την άμυνα του ΠΑΟΚ, γιατί ο Ολυμπιακός έχει αρχίσει να πιστεύει ότι μπορεί να κάνει περισσότερες ευκαιρίες και έβγαινε για να πάρει να διεκδικήσει το παιχνίδι. Ο Βιερίνια κέρδισε φάουλ από τον Ζεμπλάκοφ. Εμείς να θυμηθούμε τα δύο γκολ αρχικά του Βιερίνια, το 1-0 για τον ΠΑΟΚ, και στη συνέχεια Διόγο. Ραούλ Μπράβο ψηλά. Από απόκρουση μπάλα πάλι σε παίκτη του Ολυμπιακού, τον Στολτίδη. Ο Λίνο τώρα. Δεν υπάρχει φάουλ από τον Λεντέσμα, λέει ο Κάκος, που ήταν πολύ κοντά στη φάση. Ο Στολτίδης πάει να κάνει ένα σούτ, η κόντρα από τον Φωτάκη, και ο Σαβίνι παίρνει το φάουλ με την αντικανονική προβολή του Διόγο. Πάντως βλέπεις η ψυχολογία του Τοροσίδη πόσο καλή είναι. Για τις δύο φάσεις προηγούμενες έπαιζε με πλάτη τον αντίπαλο σαν κλασικό σεντρεφόρ. Βέβαια ΠΑΟΚ στο 76 με το Φιλωμένο, ο οποίος κινήθηκε, δείτε εδώ πόσο γρήγορα, ενώ φάνηκε ότι πάει να καταρρίσει τη φάση ο Μέλμπεργκ. Χτύπησε την μπάλα από πάνω του, την έφερε μπροστά, αλλά το δυνατό σουτ στο δοκάρι. Ήταν εξαιρετική ενέργεια και με δύο πόδια την πήρε με το αριστερό, σουτάρα με το δεξί. Το αδική που το τελείωμα δεν ήταν όπως θα το ήθελε. Ακριβώς. Και δικαιωνόμαστε σε αυτό που λέγαμε, ότι ο Γκαρσία για τον Βιερίνια που κυνηγάει. Αυτή φάουλ του Ραούλ Μπράβο.
Εδώ βλέπουμε το σπρώξιμο του Ισπανού. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση με τον Βιερίνια. Αυτό το τζαρτζάρισμα με τον Ραούλ Μπράβο εδώ. Βάζει στο χέρι του Βιερίνια, βάζει στο χέρι του και ο Ραούλ Μπράβο. Δεν ξέρω πώς θα... Το θεώρησα ότι ήταν όμος με όμο, παρότι υπήρχε έτσι μια, ας πούμε, κάποιο σπρώξιμο, αλλά τέτοιες φάσεις είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα διαιτητή να τις δώσει όταν είναι μέσα στην περιοχή του, θα ήταν θέμα. Όπως όμως με όμο ήταν και η τελευταία φάση του Φιλομένου με τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Στο εξωτερικό δεν συζητάμε, τέτοιες φάσεις δεν τις συζητάνε καθόλου, αλλά επειδή στην Ελλάδα είναι αντικείμενο συζήτηση τέτοιες φάσεις, γι' αυτό λέμε ότι... Βγήκε στο μεταξύ, όση ώρα συζητάμε εμείς, να ακούσουμε τον Νίκο Καπαλά. Ναι, δεξί χάσε τα τελευταία λεπτά ο Μπάντοβιτς τον Καλίσιο και τον Τοροσίδη πίσω από το Μήτρογλα. Στην οδηγία έδωσε ο Μπάντοβιτς. Το βλέπουμε ξανά. Ποιος είναι πρωταγωνιστής σε τρίτη, νομίζω η τέταρτη φάση στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Με δικά του φάουλ και βλέπετε αυτή τη φορά πιο άσχημα τα πράγματα, καθώς έχει τραυματιστεί, έχει χτυπήσει στο χείλος ο Βιερίνια. Να δούμε πως εδώ βλέπετε με τον αριστερό του αγώνα. Ναι. Νομίζω ότι είναι σκόπιμο το χτύπημα, Κώστα. Ναι, πάντως ξεκινάει να προστατεύει την μπάλα και βλέποντας ότι έρχεται ο Βιερίνια κάνει κίνηση προς τα πίσω και δέχει το χτύπημα ο Βιερίνια. Μόνο σε περίπτωση που είναι εξωτερικό που δεν φαίνεται τουλάχιστον. Ο Ολυμπιακός προσπαθεί να βγει μπροστά τώρα με τον Λεντέσμα. Ο Λίνο διώχνει. Ο Ζεβλάκοφ. Ξανά ο Λίνο. Μπαίνει στη φάση ο Στολτίδης. Και υπάρχει φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ, δίνει ο Κάκος. Ενώ ο Στολτίδης δείχνει να πονάει και πάρα πολύ μάλιστα. Βλέπετε εδώ το πλάνο. Να δούμε σε επανάληψη. Απλώνει εκεί το πόδι του ο Στολτίδης, πηγαίνει και ο Γκαρσία ο οποίος τον πατάει. Είναι όχι το πόδι το οποίο ναι, Κώστα. Έκτινε ο Στολτίδης, είναι αυτό με το οποίο πατούσε που φαίνεται ότι χτύπησε. Ενώ πήγε με τα αριστερό, βλέπετε... Δυνατότητα στον Χαλκιά να βγει γρήγορα και να μαζέψει, ενώ υπάρχει και πάλι υπόδειξη από τον βοηθό για offside. Οπότε και να είχε κάνει καλύτερο κοντρόλ. Εδώ είναι λάθος όμως η υπόδειξη του βοηθού. Τον βλέπετε να σηκώνει τη σημαία. Λάθος, καλυπτόταν ο παίκτης του Ολυμπιακού. Με στιγμής να πούμε ότι ο κύριος Κάκος είναι πολύ κοντά στις φάσεις και αυτό βοηθάει στους παίκτες να μην έχουν δημιουργηθεί αμφισβητήσεις για οτιδήποτε. Είναι καλό αυτά. Το γκολ, αποστημένη φάση. Ένα κόρνερ του Σορλέν και την κεφαλιά του Βιερίνια. Ένα-δυο περιπτώσεις που έτσι ο ΠΑΟΚ επιτέθηκε με καλές προϋποθέσεις. Από τον Ολυμπιακό σχεδόν τίποτα. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Ο Μέλμπεργκ στο Λεωνάρντο. Γκαρσία, φάουλ και κίτρινη κάρτα στο Φωτάκι που πήγε με τα δύο πόδια πάνω στο Λεωνάρντο. Το παραδέχεται. Παίκτης του ΠΑΟΚ. Το βλέπουμε εδώ και πάλι. Δείτε πως πηγαίνει με τα δύο πόδια, επικίνδυνο παίξιμο από τον Φωτάκη, για αυτό το λόγο είδε την κίτρινη κάρτα. Φάουλ τώρα του Σαβίνη στον Διόγο. Εδώ ο Μπόζιταρ Μάτοβιτς. Και εδώ βλέπουμε ξανά το φάουλ που έκανε ο Σαβίνη στον Διόγο. Είναι από αυτά τα πέναλτι που λέμε ότι περισσότερο το κερδίζει ο παίκτης παρά είναι. Δηλαδή ο Διόγο, ξέρουμε και από το περσινό πρωτάθλημα μας είχε δείξει ότι έχει τη δυνατότητα να παίρνει πολλά φάουλ, ακόμη και πέναλτι όταν έπαιρνε στην αντίπαλη περιοχή. Και νομίζω ότι και αυτή η φάση ήταν μια τέτοια. Ήταν ένα φάουλ που καθαρά το κέρδισε ο Διόγο. Ένα φάουλ που είναι κάπως